RD3 Restaurant Group, Restaurant Innovation Award. The restaurant industry came as an early calling for RD3 Restaurant Group partners Jim, Anthony, and Adam Zimopoulos. Their father, Constantine, opened Ruben's Deli and Steakhouse in 1976. Driven by three basic tenets, superior quality, great service, and generous portions, Ruben's quickly became a perennial favorite to locals and visitors alike. Having grown up in the business, the brothers honed their leadership skills and respective talents. Human resource management, reinventing menus, and concept development, which provided a solid framework upon which to build their progressive and innovative portfolio of restaurants. After touring in the U.S. over a number of years, researching restaurant concepts, they narrowed in on a number of inspirations and a set of distinct standards that they wished to channel through their establishments. In 2002, Jim and Anthony rebranded Ruben's into a modern deli and steakhouse. It was their first large-scale project, and Constantine never doubted in their vision of change. In 2004, Adam came on board, and in 2007, they launched Anton and James Urban Cafeteria, a fast, casual concept developed for busy city dwellers looking for quick and healthy meals on the go. 4 years later, in 2011, inspired by the past and reimagined for today, the brothers opened DeVille Diner Bar, a contemporary take on classic American diners. As part of the new generation of restaurant owners, Jim, Anthony, and Adam realized that in today's highly competitive market, success is achieved by making the right choices, setting the bar higher, and not relying on preconceived ideas. Back then, the success in a lot of places was blood and guts. You worked hard, you succeeded. Today, yes, it's a lot about blood and guts, but you can't run it as a mom and pop shop anymore. You have to run it as a corporation. Despite their success, they are apprentices of the game, forever challenging themselves to push the envelope and set new trends in the food service industry. So one thing that we strive, and that's what we talk about evolution and innovation, is that the key to that, to longevity, and I think we can say with 40 years being here, is that it's always about continuously looking to improve. When it comes to new restaurant concepts, the brothers are on the fast track with no signs of slowing down. Us. A special thank you is in order for our mom. A
If anybody deserves this award, it's her for being the rock of our family. You're making her cry, Slav. And finally, I'd like to end by saying this. We owe a great deal of our success to our late father. There was no greater influence or force for us within this business than him. His principles continue to resonate in our lives, both personal and professional. Thank you very much, and ready to start. Αγαπημένοι φίλοι, αδέλφια Τζεμόπουλος, που σημαίνει RD3. Το λέω σωστά? Ναι. Okay. Δεν ξέρω ποιος είναι μεγαλύτερος και μικρότερος, διότι εγώ έχω κάνει μια συμφωνία. Νούμερα δεχόμεθα μόνο σε επιταγές. Όλα τα άλλα είναι πώς αισθάνεται ο καθένας. Λοιπόν, πέστε μου τα μικρά τα ονοματάκια σας από κοντά, γιατί δεν μπορείτε να το θυμηθώ εγώ ποτέ. Αδάμ. Αδάμ. Δημήτρης. Μάλιστα. Αντώνης. Ο ένας καλύτερος από τον άλλο, όπως βλέπετε, έτσι. Λοιπόν, πώς περάσατε σήμερα εδώ? Θα περάσουμε πάρα πολύ καλά. Mm-hmm. Και φάγαμε καλά και okay. Είπαμε καλά και mm-hmm. αυτό έχω να πω. Μια χαρά και δεν μου λες το γεγονός ότι πήρατε ένα τόσο σπουδαίο βραβείο αναγνώρισης. Πώς σου φάνηκε? Δεν ξέρω τι να πω. Να σου πω την αλήθεια, αφήνω τον Αντώνη να μιλήσει τώρα. Γιατί όπως καταλαβαίνετε είναι πάρα πολύ χαμηλών τόνων, διότι όλοι σπουδαίοι άνθρωποι έτσι είναι. Αλλά κάνει και μια μικρή πάσα στους υπολείπους. Άντε, εσύ στα δύσκολα λοιπόν, πες μου. Είμαστε πολύ υπερήφανοι για το αυτό το βραβείο. Περιμένατε? Όχι, δεν το περιμέναμε. Δεν το περιμέναμε. Αυτό το βραβείο μπορούμε να πούμε είναι πιο πολύ για τον πατέρα μας που τον χάσαμε πριν ένα χρόνο τέτοιο καιρό. Δεν θα είμαστε εδώ που είμαστε αυτή τη στιγμή άμα δεν ήταν για τον πατέρα μας. Πόσο σημαντικό είναι που δουλεύετε όλοι μαζί, τα αδέλφια μαζί σαν μια οικογένεια? Δεν έχουμε σκοτωθεί ακόμα. If it's not broken, don't fix it. Δεν είναι χαλασμένο, δεν το φτιάχνουμε. Είναι το καλύτερο πράγμα. Είναι να δουλεύουμε σαν αδέρφια κάθε μέρα, όπως είχαμε την ευκαιρία να δουλέψουμε με τον πατέρα μας που είμαστε μικροί. Δεν υπάρχει καλύτερο πράγμα. Τι είναι αυτό πιστεύετε που είναι το πιο σημαντικό να είσαι με την οικογένεια αντί να είσαι με ξένο κόσμο? Τι είναι αυτό που σας κρατάει δυνατά μαζί και προχωράτε δυναμικά? Αυτό είναι κάτι που μας είχε πει ο πατέρας μας. Πρέπει να είμαστε να αγαπιόμαστε αγαπημένοι και να... Και τρεις είμαστε πιο... έχουμε πιο πολύ δύναμη. Έτσι. Yeah. Κάποτε λέγαμε, μου το έχει πει η γιαγιά μου αυτό, λέει βλέπεις ένα κλωναράκι, ένα ξύλο, άμα το κάνεις έτσι, σπάει πολύ εύκολα. Αν βάλεις όμως δύο ή τρία ξύλα μαζί, δεν μπορεί να τα σπάσει τόσο εύκολα. Yeah. Όταν είμαστε αγαπημένοι και μονιασμένοι, γιατί τώρα είμαι σίγουρη, πρέπει να γίνονται και κάτι μάχες πίσω στα γραφεία. Δεν το συζητάω. Όχι. Θέλω χαμόγελο, αλλά ξέρετε. Η διαφορά όμως είναι ότι, όπως λένε εδώ οι φίλοι μας, war under the bridge. Μόλις και τελειώσει ο θυμός, τελείωσε. Έσβησε και όλη η κατάσταση. Σχόλασε το πανηγύρι, αγαπημένη φιλιά και πάμε όλοι σπίτι. Αυτό πάνε από οικογένεια. Το αίμα νερό δεν γίνεται. Yeah. Παιδιά, ποια είναι τα σχέδια για τα επόμενα χρόνια? Πού βλέπετε την επιχείρηση να πάει? Θα δούμε. Για τώρα είμαστε, we're happy που είμαστε αυτή τη στιγμή. Mm-hmm. Δεν έχουμε μεγάλα... We don't have big plans. Mm-hmm. Θέλουμε, πρέπει να είμαστε happy εκεί που είμαστε αυτή τη στιγμή και όπου πάμε από εδώ και πέρα θα είμαστε happy. Τα δικά σας τα παιδιά θα τα βάλετε σιγά σιγά στην ίδια επιχείρηση? Θα θέλατε ή τουλάχιστον θα θέλατε, γιατί είναι και η επιλογή τους. Αν θέλουν, τότε γιατί ο πατέρας μας από την αρχή και η μάνα μας έλεγε όχι στα restaurants. Στο τέλος μπήκαμε στα restaurants. αν θέλουν τα παιδιά, εγώ δεν θέλω να μπουν τα παιδιά, okay. No. Αλλά αν θέλουν, θα κάνω ό,τι μπορώ να τα βοηθήσω. Yeah. Αδάμ, είναι όντως πολύ δύσκολα τα εστιατόρια, έτσι, η δουλειά. Είναι πολύ δύσκολα. Άμα έχεις τέχνη και άμα δουλεύεις σκληρά, δεν είναι τόσο δύσκολο πράγμα που νομίζουν όλοι. It takes a lot of discipline, που λένε. Πρέπει να αγαπάς αυτό που θέλεις να κάνεις. Ποια είναι η συνταγή της επιτυχίας? What's the secret? Δεν είναι μόνο να δουλεύεις σκληρά. Χρειάζεται να δουλεύεις με το μυαλό σου σήμερα όσο. Έχουν γίνει πιο δύσκολα τα πράγματα και you have to be different. That's what it takes.
Παιδιά, συγχαρητήρια. Είστε καταπληκτικοί και γνωρίζοντάς σας από κοντά, μεγάλη μου χαρά και τιμή. Ευχαριστώ. Πραγματικά σας αγαπώ πολύ. Είστε πολύ γλυκά παιδιά. Ευχαριστώ. Και είναι, πιστεύω ότι είναι αυτή η χημεία που δένει το γλυκό που λέμε και εξασφαλίζει την επιτυχία. Συγχαρητήρια, σανότερα. Ευχαριστώ πολύ. RD3.